συγκεντρώσαμε τις δυνάμεις, καλά εξοπλισμένες και καλά εκπαιδευμένες. Το μόνο που μπορεί να μάθει κάποιος είναι η τιμή και η περηφάνεια. Πρώτα απ' όλα είμαστε μαθητές. Αν ο στρατός με χρειαστεί, εγώ θα είμαι εκεί. Είμαστε μια γροθιά και βοηθάμε ένας τον άλλο. Λίγο κοιτάς στο δευτερό σου και βλέπεις τα όπλα. Καταλαβαίνεις ότι κουβαλάς μαζί σου τα ιδανικά ενός ολόκληρου λαού. Ένα περιβόητο βατράχι. Το χρησιμοποιείτε αυτόν τον όρο μεταξύ σας? Συνήθως που όχι. Πόση ώρα μέσα στο νερό? Εξαρτάται την αποστολή και την απόσταση που έχουμε να διανύσουμε. Συνήθως είμαστε 60 με 65 λεπτά. Και σε βάθος? Το βάθος κυμαίνεται από 1,5 μέτρο μέχρι 7 μέτρα επιχειρησιακά. Και αναπνέετε με αυτό? Αυτή είναι η συσκευή που αναπνέουμε εντός του νερού. Και το όπλο μαζί? Ο φόρτος είναι πλήρης επιχειρησιακός, έτσι ώστε όταν βγούμε στην ακτή να είμαστε έτοιμοι να ανταποκριθούμε σε ό,τι επιτεθεί. Η διόπτρα είναι διόπτρα ανοιχτός? Είναι διόπτρα ανοιχτός, μάλιστα. Και αυτή μαζί στη θάλασσα? Κανονικά, όπως το βλέπετε. Έχω μάθει ότι ήσουν αριστούχος σε όλα. Μάλιστα. Η περίπτωση αυτή η μονάδα, το μόνο που μπορεί να νιώθει κάποιος είναι η τιμή και η περηφάνεια. Γιατί είναι η αιχμή του δώρατος και είναι και η πιο επίλεκτη μονάδα των ειδικών δυνάμεων στην Ελλάδα. Είναι σημαντικό για σένα να είσαι αριστούχος, να είσαι πρώτος? Το αριστούχος είναι κάτι το οποίο δεν επιδιώκω, έρχεται από μόνο του. Εγώ προσπαθώ να δίνω πάντα το καλύτερο με αυτό, σε οτιδήποτε και αν κάνω. Πότε είπες πρώτη φορά θα γίνω βατράχη? Πιτσιρικάς φαντάζομαι. Όταν είσαι, ας πούμε, πόσο, 10-15 χρονών? Ήμουνα 16 χρονών. Είδες καμιά πολεμική ταινία πριν ή? Πολεμικές ταινίες, στην παρέλαση τα περίφημα βατράχια των Νόικ. Σωστό. Που τα θαυμάζεις και θες να γίνεις ένας από αυτούς. Με τις μπουκάλες λες, τις μπουκάλες, ναι. Και πιστεύω πως είναι το όνειρο κάθε άντρα που υπηρετεί στις ειδικές δυνάμεις. Παντρεμένος είσαι? Είμαι παντρεμένος και έχω και ένα παιδί, 6 μηνών. Τι? Αγοράκι. Μετά από 15 χρόνια θα πηγαίνει και αυτό στη Σχολή Ευελπίδων? Αν επιλέξει να υπηρετήσει στη Σχολή Ευελπίδων, θα νιώθω μια επιπλέον υπερηφάνεια, όντας και εγώ στρατιωτικός. Το καλοκαίρι κάνεις διακοπές στη θάλασσα ή πηγαίνεις στα βουνά? Επειδή έχω μεγαλώσει σε παραθαλάσσιο χωριό, προτιμώ θάλασσα. Τη θάλασσα την αγαπούμε, είναι κάτι που την έχουμε ζήσει, την αγαπάμε, έχουμε μάθει να ζούμε μέσα σε αυτή. Άρα και δουλειά και διασκέδαση, όλα θάλασσα. Τα συνδυάζει όλα.
Για πες μου κανένα μυστικό. Τα μυστικά δεν τα λέμε. Σωστό και αυτό. Λένε ότι κρατάς την αναπνοή σου. Υπάρχει ένα μοτίβο για την αναπνοή, σωστά. Πες μου τα μυστικά που μπορούμε να πούμε. Μπορούμε να πούμε ότι μπορεί να κάνεις βολή και εύκολα στα 1500 μέτρα. 1500 μέτρα. Ναι, εύκολα. Εξαρτάται πάντα από τις συνθήκες. Η νύχτα επηρεάζει. Μπορεί να σε ρίξει στα 800 με 1000. Αλλά και πάλι είναι μεγάλη απόσταση για να κάνεις τη δουλειά σου. Το αγαπάς το όπλο σου, Εννοείται. Θέλει πολύ μελέτη και πολύ προσοχή. Και πρέπει να μάθεις να ζεις στην ακινησία σε ένα πολύ μικρό. Ό,τι βλέπω από τις ταινίες σου λέω τώρα εγώ, έτσι. Έχουν ένα μεγάλο κομμάτι αληθοφάνειας, υπομονή να αρετεί για τον ελεύθερο σκοπευτή. Είσαι από τους καλύτερους, αν όχι ο καλύτερος, και είμαστε από τους καλύτερους στην Ευρώπη. Εντάξει, αυτό δεν θα το κρίνω εγώ. Η αλήθεια είναι ότι φέραμε κάποια καλά αποτελέσματα, ειδικά την τελευταία διετία. Πέρυσι και φέτος σε 2 διεθνείς διαγωνισμούς, 25 χώρες, 45 ομάδες. Είχαμε πέρυσι την πρώτη και την τέταρτη θέση, 2 ελληνικές ομάδες, και φέτος την τέταρτη και την πέμπτη. Οπότε πήγε καλά. Είμαστε χαρούμενοι γι' αυτό, αλλά πάντα υπάρχει περιθώριο βελτίωσης. Το ένα στοιχείο λοιπόν είναι η υπομονή. Το άλλο στοιχείο είναι τι? Προσαρμοστικότητα. Στο περιβάλλον, να γίνεσαι ένα με το περιβάλλον. Στα πάντα, στις καταστάσεις. Να έχεις καλό μάτι. Σίγουρα. Και να μπορείς να αυτενεργείς κιόλας, έτσι, γιατί ένας ελεύθερος σκοπευτής είναι σχεδόν αυτονομημένος, δεν είναι? Δηλαδή, μόνος του. Ναι, είναι μόνος του. Και πρέπει να αποφασίσει ποιος είναι ο καθαρός στόχος. Ανάλογα την αποστολή του. Δεν είναι πάντα ο στόχος, πολλές φορές είναι και οι πληροφορίες. Η αποστολή. Οπότε πρέπει να συλλέξει κατάλληλες πληροφορίες. Λύσω μια πορεία. Το πανί που βλέπουμε να έχουν τα όπλα των ελεύθερων σκοπευτών, πού βοηθάει? Αυτό που μπορώ να σκεφτώ εγώ είναι να τα ακουμπάς και να μην έχεις κραδασμό. Είναι αυτό? Όχι, όχι. Το κάλυμα είναι για τελείως διαφορετικό λόγο. Είναι για να κρατάει τη θερμοκρασία που αναπτύσσεται από το σιγαστήρα καθώς κάνεις βολές. Την περιορίζει, ώστε να μην χαλάει την εικόνα που βλέπεις μέσα από τα οπτικά σου. Άλλη διόπτρα είναι για τη νύχτα και άλλη διόπτρα για την ημέρα. Η ημέρα δεν αλλάζει. Είναι πάντα πάνω, την έχεις ρυθμίσει, και για τη νύχτα βάζεις ένα προσάρτημα μπροστά από αυτήν, ώστε να μπορείς να βλέπεις και το βράδυ. Μέχρι πότε μπορεί κάποιος να είναι ελεύθερος σκοπευτής? Μέχρι να πάθει πρεσβειοποιά. Εντάξει, πάει η τεχνολογία, βοηθάει και η ιατρική, ξέρεις, με τα λέιζερ και αυτά. Αλλά η αλήθεια είναι ότι δεν σε προδίδουν τα μάτια πρώτα. Θα έλεγα σε προδίδει το σώμα σου και η ψυχολογία σου ίσως. Δηλαδή θέλω να πω ότι θέλει πολύ καλή φυσική κατάσταση. Οπότε 10-15 χρόνια θα αντέξεις να είσαι στο συγκεκριμένο αντικείμενο, στο πεδίο. Τι εύχεστε μεταξύ σας, οι ελεύθεροι σκοπευτές? Αυτό που θέλουμε είναι να πετυχαίνουμε πάντα το στόχο μας. Βρες το στόχο. Ναι. Φαντάζομαι είναι άδειο τώρα, Βεβαίως. Μπορώ να το πιάσω? Βεβαίως. Είναι όντως βαρύ. Είναι όντως βαρύ. Καθαρό μέταλλο, Ναι, ατσάλι. Πόσο κιλά είναι? Τώρα ζυγίζει περίπου στα 13. Βολή σε 5, 4, 3, 2...